Συναγερμό σήμανε σήμερα το πρωί στη Θεσσαλονίκη για φωτιά σε τουριστικό λεωφορείο. Τα όλο ένα και αυξανόμενα περιστατικά πυρκαγιών σε οχήματα έχουν οδηγήσει σε αύξηση των πωλήσεων πυροσβεστήρων. Χάρη στην ψυχραιμία ενός οδηγού αποφεύχτηκαν τα χειρότερα σήμερα το πρωί στη Θεσσαλονίκη, όταν άρχισαν να βγαίνουν καπνοί σε εγκινήσει τουριστικό λεωφορείο. Μόλις αντιλήφθηκε τι συμβαίνει, στάθμευσε στα δεξιά το λεωφορείο και κατέβηκε από το όχημα. Εγώ μόλις είδα τον καπνό από τον καθρέφτη μου, γιατί ελέγχουμε πάντα τα αυτοκίνητα, προχωράμε. Έκανα κατευθείαν δεξιά, πήρα τον πυροσβεστήρα για σιγουριά. Είδα ότι δεν είναι φωτιά. Κατεβάσαμε φυσικά τον κόσμο πριν κατεβούμε. Το σημαντικότερο ήταν αυτό. Ανοίξαμε τις πόρτες, κατέβηκε ο κόσμος. Ήρθε όμως και το περιπολικό γρήγορα και η πυροσβεστική από απέναντι ήρθε γρήγορα. Οι 56 επιβάτες είναι όλοι καλά στην υγεία τους και μεταφέρθηκαν με άλλα λεωφορεία στον προορισμό τους, που ήταν η Χαλκιδική. Αυτός προφανώς από τον καθρέφτη είδε κάποιο καπνό πίσω. Και όταν κατεβήκαμε, μετά καταλάβαμε τι είχε γίνει. Δεν κράτησε ένας πανικός, γιατί ήταν και ηλικιωμένοι άνθρωποι. Οι περισσότεροι δεν μπορούσαν να σηκωθούν και να κατέβουν γρήγορα. Αυτός είναι ο εξοπλισμός που είναι υποχρεωτικό από τον νόμο να έχουν όλοι οι οδηγοί στο όχημά τους. Πολλοί ωστόσο αμελούν να το έχουν στο πόρτ μπαγκάζ του αυτοκινήτου τους. Τα τελευταία περιστατικά με τραγικότερο όλων, το φρικτό θάνατο της 38χρονης μητέρας, την Κατερίνη, η οποία απανθρακώθηκε μέσα στο αυτοκίνητό της, έχουν θορυβήσει τους οδηγούς, οι οποίοι σπέβδουν στα πιστοποιημένα καταστήματα για να το προμηθευτούν. Ένα γιοταχή χρειάζεται πυροσβεστήρας ξηράς κόνης 2 κιλών. Το κόστος του είναι 30 ευρώ. Μαζί με το ΦΠΑ. Ο πυροσβεστήρας του ενός κιλού είναι για μοτοσυκλέτες και βάρκες μέχρι 2 μέτρα. Έχουν όλοι μανόμετρο, να τονίσω. Όλοι έχουν μανόμετρο. Φαίνεται η πίεση. Και ο συγκεκριμένος εδώ είναι των 3 κιλών, 3 κιλά σκόνη, είναι για ταξί. Για φορτηγά αυτοκίνητα χρησιμοποιούν τον πυροσβεστήρα 6 κιλών, που βλέπουμε εδώ. Εκτός από τους πυροσβεστήρες, δεν είναι λίγοι αυτοί που προμηθεύονται ειδικά εργαλεία που βοηθούν στη θράψη του τζαμιού και στο κόψιμο της ζώνης σε περίπτωση εγκλωβισμού. Ο πυροσβεστήρας που περιέρχεται μέσα στο αυτοκίνητο όταν το αγοράζουμε την αντιπροσωπεία ή το παίρνουμε μεταχειρισμένο, είναι ένα σπρέι το οποίο είναι αμφίβολο να θα λειτουργήσει. Πολλοί οδηγοί επαναπάγονται με αυτόν και δεν έχουν ουσιαστικά πυροσβεστήρα. Εκτός από την αγορά, υποχρεωτική είναι και η συντήρηση του πυροσβεστήρα τουλάχιστον μία φορά το χρόνο.